Έλα, λέγε τώρα τη χρωστάω να τελειώνουμε. Ό,τι καταλαβαίνεις. Λέγε εσύ κι ας την καταλαβαίνω εγώ. Δώσε ένα 20. Πώς το έπες αυτό, ρε Βαγγέλη? Δώσε ένα 20, λέω. Για τρελούς ψάχνεις, ρε. Γιατί, κύριε Αντώνη, πολλά σου είπα. Τι έκανε τώρα και θέλεις ένα 20? Δύο πραγματάκια πήρες από εκεί πέρα, τα φόρτωσες και τα ξεφόρτωσες εδώ χάμω. Πόσο βάσταξε αυτή η δουλειά? Βάσταξε μισή ώρα. Άντε, κύριε Αντώνη, δώσε ένα 20 τώρα να τελειώνουμε. Ένα 20 για μισή ώρα. 40 την ώρα. Στο 8ωρο 4-8-32. 320. Και το μήνα 3-32, 96. 9-600 το μήνα. Ποιος εσύ ρε που θα πάρεις 9-600 το μήνα? Ρωτάς αν τα παίρνει ένας αντινάβαρχος εν ενεργεία. Για δείτε έναν αντινάβαρχο εν ενεργεία. Έλα τώρα, κύριε Αντώνη, όλο την ψυχή μου βγάζεις. Δώσε μου ένα 20 τώρα, Σαββατόβραδο απόψε, να πάω κι εγώ σπίτι μου. Κοίτα ρε τι εύκολα που έχουν τα 20. Έλα τέλος πάντων. Πιάσε αυτά εγώ τώρα να ξεμπερδεύουμε. Ορίστε. Τι είναι αυτά? Καλά, καλά είναι. Και επειδή είναι Σαββατόβραδο δηλαδή. Έτσι ήταν χθες, θα ήταν διαφορετικά. Άντε μπράβο. 6 δραχμές μου δίνεις, κύριε Αντώνη. Μάλιστα 6 δραχμές. Στην ώρα 12 και στο 8ωρο 8 ή 12 96. Και το μήνα 396 288. 2.880 το μήνα. Βρε τόσα παίρνει ένας γυμνασιάρχης που έχει να κάνει μάλιστα με 400 αρκουδόμαγκες που τον σταυρώνουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γιατί εσύ δηλαδή έχεις την απέτηση να πάρεις περισσότερα από το γυμνασιάρχη? Άλλο τούτο πάλι. Ο Βαγγέλης γυμνασιάρχης. Μνηστητή μου κύριε. Άντε βάλε 2 τάλιρα ακόμα να τελειώνουμε. Έλα. Άντε. Πάρε και αυτό και είσαι εντάξει. Τι είναι αυτό? Αν κάνεις λογαριασμό θα δεις ότι είσαι πληρωμένος με μισθό τμήματάρχη. Έλα, άντε τώρα Βαγγέλη και έχουμε κι άλλες δουλειές. Άντε μπράβο. Δηλαδή τώρα εσύ δεν πιστεύεις πως εδώ πέρα του χρόνου θα γίνει μια πολυκατοικία και εμείς θα έχουμε 2 διαμερισματάρες που θα καλάνε κόσμο, Αυτό το πιστεύω. Και πολυκατοικία θα γίνει και ουρανοξύστη θα κάνεις και στη λίρα θα κολυμπείς που ήδη κολυμπάς. Όμως εμείς πάντα θα κακοπερνάμε. Όπως κακοπερνούσαμε και όπως κακοπερνάμε. Τι είπες Ελενίτσα, κακοπερνάμε? Τι κάνουμε? Έλα Παναγία μου, κακοπερνάμε εμείς. Λοιπόν και εγώ σου λέω πως εδώ μέσα του χρόνου θα είσαι βασίλισσα. Άσε Αντώνη, 4 χρόνια τα ακούω. Από την πρώτη μέρα που παντρευτήκαμε. Άντε βρελέν, κάνε λίγο υπομονή και του χρόνου θα είσαι βασίλισσα στο διαμέρισμα της οδού Πιπίνου. Μέγας είσαι κύριε. Αφού το δώσαμε και είχαμε 300 λίρες διαφορά. Και αν θες να ξέρεις με αυτές τις 300 λίρες και με τις 200 που μας άφησαν οι μπαταρίες, χτίσαμε τη Σπιταρώνα στην Κυψέλη. Και που τη χτίσαμε τι έγινε? Πήγαμε? Κορόιδα είμαστε να πάμε. Όταν έρχεται αυτός, πώς το λένε, αυτός ο Τριπολιτσότης, ο Καρανταούλης, και μου σκάει 800 και τα συμβολογραφικά. Και αν θες να ξέρεις με αυτές τις 800, χτίσαμε τις 2 διαμερισματάρες στη Μετσόβου και στην Υπήρου. Ναι, αλλά ούτε στη Μετσόβου πήγαμε, ούτε στην Υπήρου πήγαμε. Ναι, αλλά με τα νίκια της Μετσόβου και της Υπήρου πήραμε το διαμέρισμα της Κολιάτσου, Ελένιτς. Και της Κολιάτσου στο περίχα της Λαζάρου. Δεν τα είπαμε αυτά. Αφού μας έδωσε, πώς το λένε, 120 λίρες για ένα χρόνο και παγκούε. Και εμείς δεν μείνουμε εδώ. 4 χρόνια μείναμε, ρε Ελένιτσα. Δεν χάθηκε ο κόσμος τώρα για λίγες εβδομάδες ακόμα? Τι λίγες εβδομάδες δηλαδή? 52. 52 εβδομάδες, παιδί μου, δεν έχει ο χρόνος. Εκτός αν είναι δίσεκτος που έχει μια μέρα παραπάνω. Και για μια μέρα τώρα, ρε Ελένιτσα, θα χαλάσουμε τις καρδιές μας. Δεν κάνει. Εξάλλου μην νομίζεις, δεν θα τα αφήσω έτσι εγώ. Η ειδοποίηση θα έρθει μας στο ράτζ εδώ μέσα και θα το κάνει παλατάκι. Βέβαια. Γίνεται βασίλισσα χωρίς παλάτι. Δεν είμαστε για μεγάλα πράγματα, Αλίτσα. Κάπου εδώ πέρα γύρω, εδώ κοντά. Άμα υπάρχει αυτοκίνητο, τι κοντά, τι μακριά. Αυτοκίνητο. Δεν βαριέσαι, μπελάσει εκεί το αυτοκίνητο. Μπλέξε και χάμε την τροχέα και τρομάζει να ξεμπλέξεις. Να ο ένας από εδώ, να ο άλλος από εκεί. Απαγορεύεται η άνοδος, απαγορεύεται η κάθοδος, το δεξιά, το αριστερά. Ξεκινάς για το τουρκολίμανο και βρίσκεσαι, θες δεν θες, το κακοσάλιση. Ας τα πάει στο διάταλο, δεν βαριέσαι καλημέρα τώρα. Γι' αυτό σου λέω κάπου εδώ πέρα γύρω. Να κάνουμε μια βολτούλα, να χαρούμε και το φεγγαράκι που είναι πανσέλινος. Σιγά εδώ. Δεν θα σε πάρει από εκεί. Εντάξει. Σιγά ρε παιδιά, σιγά. Αυτά είναι πράγματα αξίας. Δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Λοιπόν, εμείς, κύριε Αντώνη, τελειώσαμε. Άντε, καλορίζικα. Ναι, σε ευχαριστώ Βαγγέλη. Καλορίζικα, κύριε Αντώνη. Ευχαριστώ πολύ φίλε μου. Για πες μου τώρα τι σας θέλω να ξεμπερδεύουμε παιδιά. Να, 3 νοματέοι είμαστε. Δώσα από 2 εκατοστάρικα, τελειώνουμε. Τι να σας δώσω λέει από 2 εκατοστάρικα. Δηλαδή 2, 3, 6, 600 δραχμές για μισή ώρα. Στην ώρα 1200 δραχμές. Δηλαδή στο 8ωρο 8.200, 9.600. Και έτσι και κάνετε 2-3 ώρες υπερορία. Νάτε στις 12.000 δραχμές την ημέρα. Το μήνα δηλαδή, το μήνα 3-12-36, 360.000 δραχμές το μήνα. Και την τριμηνία είναι εκατομμύριο. Τα βγάζει ρε αυτά τα λεφτά ο Νάσης Τρεβαγγέλη. Δηλαδή, πώς το λένε, για κοίτα ο Βαγγέλης που θέλει να γίνει εις βάρος μονάχης, έλα Παναγία. Πάλι τα ίδια άρχισες, κύριε Αντώνη. Τι θα πει πάλι τα ίδια ρε Βαγγέλη, 600 δραχμές για μισή ώρα. Τι τα εκατοστάρικα ρε, μαρουλόφιλα είναι τα εκατοστάρικα. Πάλι θα μου βγάλεις την Παναγία, κύριε Αντώνη. Ένα 3 εκατοστάρικα θα σας δώσω και είσαστε εντάξει. Μυστήριος είσαι. Γεια σου Αντώνη. Καλώς το θείο. Τι έχεις τώρα, γιατί φωνάζεις, ποιος σε πειράξει? Όχι, δεν φωνάζω θείο μου, να εδώ πέρα με τα παιδιά. Λοιπόν παιδιά, 1, 2, 3, 4, 5 και ένα 6. Και πάρτε εδώ πέρα και ένα 50 να πιείτε ένα κρασάκι έτσι για τα καλορίζεις, κάντε μπράβο. Έλα, Παναγία μου. Γιατί σταυροκοπιάσαι ρε Βαγγέλη, τι είναι επιτάφιος περνάει ρε. Όχι, λέω. Όχι, να μην λες ρε Βαγγέλη, να μην λες. Άντε, καλορίζικα.